Είμαι μέσα στο τρένο και πάω σπίτι. Μεσημέρι δεν έχει πολλή κίνηση και οι πόρτες του τρένου δεν κλείνουνε. Τώρα θα σας δείξω. Πάω σε ένα άλλο σταθμό να κατέβω. Είναι μεσημέρι, δεν έχει πολλή κίνηση ούτε στο τρένο. Θα σας δείξω πως είναι. Έχει και αναμεστήρες πάνω. Πόρτα ανοιχτή. Και η πόρτα ανοιχτή.